Χριστός γεννάτε, δοξάσατε, Χριστός εξ ουρανών απαντήσατε, Χριστός επί γης υψώθητε, άσατε το Κυρίο πάσα η γη και νεφροσύνη. Ανυμνήσατε λαοί ότι δε δόξαστε. Μεγάλην ψυχή μου την τιμιωτέραν και δοξωτέραν των ανωστρατευμάτων μυστηρίων ξένων, ορό και παραδόξων, ουρανών των σπήλαιων, θρόνων χερουβικών την παρθένων, την φάτνην χωρίων, ενώ ανεκλήθη ο ακόριτος Χριστός ο Θεός, ον ανυμνούντες μεγαλύνομεν. Τριτήμερα, μωρή τριτήμερα, τριτήμερα ξημέρωνε. Τριτήμερα, μωρή τριτήμερα, τριτήμερα ξημέρωνε. Τριτήμερα ξημέρωνε, τα 12 τα ύποστολ. Τριτήμερα ξημέρωνε, τα 12 τα ύποστολ. Τα 12 μωρή, τα 12, τα 12 τα ύποστολ. Τα 12 μωρή, τα 12, τα 12 τα ύποστολ. Τα 12 τα ύποστολ κατέφκαν κορκής του τοκμάι. Τα 12 τα ύποστολ κατέφκαν τουρκής του τοκμάι. Κατέφκαν του μωρή, κατέφκαν τουρκής του τοκμάι. Κατέφκαν του μωρή, κατέφκαν τουρκής του τοκμάι. Κατέφκαν τουρκής του τοκμάι, να του πατησκεί να του κάτ. Κατέφκαν τουρκής του τοκμάι, να του πατησκεί να του κάτ. Δεν μπόρεσαν μωρή, δεν μπόρεσαν να του πατείς. Δεν μπόρεσαν μωρή, δεν μπόρεσαν να του πατείς. Δεν μπόρεσαν να του πατείς, δεν μπόρεσαν κι να του κάψ. Δεν μπόρεσαν να του πατείς, δεν μπόρεσαν κι να του κάψ. Χρόνια πολλά! Χρόνια πολλά! Καλά και ευλογημένα. Πάτερ μου, την ευχή σας. Της Παναγιάς και του Χριστού μας. Χρόνια πολλά. Κύριε Δήμαρχε. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Πρόεδρε, Χρόνια Χρήστο πολλά. μου. Χρόνια πολλά. Καλώς ανταμωθήκαμε στο όμορφο χωριό σας. Αγαπητοί μας τηλεθεατές, Χριστός ετέχθη. Σήμερα Χριστούγεννα. Πρώτη ημέρα των Χριστουγέννων και η καρδιά μας πλημμυρίζει από χαρά. Γιατί σήμερα γεννιέται η ζωή. Γιατί σήμερα ο ουρανός και η γη γίνονται ένα. Γιατί σήμερα ο Θεός κατεβαίνει στη γη και εμείς ανεβαίνουμε στον ουρανό. Αυτήν την ανίποτη χαρά του γεννηθέντος Κυρίου μας θα μοιραστούμε και φέτος με ζεστούς και φιλόξενους ανθρώπους στην ψυχή και στην καρδιά. Ταξιδέψαμε λοιπόν από την Θεσσαλονίκη μας και φτάσαμε στην καρδιά του Εύρου, στον Βόρειο Εύρο και συγκεκριμένα στους πανέμορφους και χιλιοτραγουδισμένους μεταξάδες, όπου το πανηγύρι, πάτερ μου, ήδη έχει ξεκινήσει. Μετά την Πνευματική Τράπεζα, την πρώτη Θεία Λειτουργία των Χριστουγέννων, με πρωτεργάτη, με επικεφαλής τον πατέρα Αλέξιο, τον δήμαρχο του Δημοτήχου, τον πρόεδρο της κοινότητος και με όλο το εκκλησίασμα, ήδη ξεκινήσατε τον πρώτο χορό. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα. Και βέβαια,
αυτό μας δείχνει ότι θα ακολουθήσει ένα αυθεντικό, γνήσιο, θρακιώτικο πανηγύρι δίπλα Χρήστο στην αίθουσα του Συλλόγου. Πριν πάμε όμως στην αίθουσα του Συλλόγου, για να συνεχίσουμε και να ξεκινήσουμε ουσιαστικά αυτό το γλέντι, να μας χορέψετε ακόμη ένα χορό με το χαρακτηριστικό τραγούδι, αυτό το τραγούδι το οποίο σας έκανε γνωστούς όχι μόνο στο Πανελλήνιο, σε όλο τον κόσμο. Το γνωστό, το Γιάννης Δήμαρχος, το Τοκμάκι με ταξάδες. Να το τραγουδήσουμε. Νομίζω πως στον δρόμο που ερχόμασταν έρχονται και οι οργανοπαίχτες μας για να συνεχίσουμε και πάμε. Μπράβο, παιδιά. Μπράβο σε όλους. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ευχηθούμε στους απανταχού Έλληνες, στους τηλεθεατές της 4Ε που μας παρακολουθούν σήμερα, πρώτη ημέρα των Χριστουγέννων. Να στείλουμε τις ευχές μας, την αγάπη μας και βέβαια, πέρα από την αγάπη και τις ευχές που τους στέλνουμε, να πούμε ότι σήμερα από τους μεταξάδες πραγματικά θα γευθούν ένα αυθεντικό θρακιώτικο γλέντι. Αυτό θα γίνει βέβαια μέσα στην αίθουσα του Συλλόγου. Είμαστε όλοι έτοιμοι να πάμε. Πάμε λοιπόν. Να είστε όλοι καλά. Πάμε. Πλούσια η τράπεζα. Πάτερ μου, πριν ξεκινήσουμε το γλέντι μας, να ευλογήσουμε το τραπέζι. Αυτό το γιορτινό. Να πούμε το πολιτίκιο των Χριστουγέννων. Η γέννησή σου, Χριστέ ο Θεός ημών, ανέκτηλε το κόσμο το φως το της γνώσεως. Εν αυτήν γαλλικής άστρης λατρεύοντες, υπό
Πάτερ ημών ου εν της ουρανής, αγίαστο το όνομά σου, έλθετο η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης, των άρτων ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τους οφειλέτες ημών, και μη εις εν έγκυση μας εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Πάτερ Άγιε ευλόγησον. Χριστέ ο Θεός, ημών ευλόγησον την βρώση και την πόση των δούλων σου, ότι Άγιος Ιησούς αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χρόνια πολλά σε όλους. Να περάσουμε όμορφα. Πάτερ μου, ευλογήσατε την τράπεζα, να ακούσουμε και τις ευχές σας. Καλώς ήρθατε στο χωριό του προφήτη Ηλία, στους όμορφους μεταξάδες. Εύχομαι από τα βάθη της καρδιάς μου κάθε καλό, να έχετε υγεία, αγάπη και προκοπή και ομόνοια μεταξύ σας. Και όλοι μαζί, σαν χριστιανοί, σήμερα που γιορτάζουμε τη μεγάλη ημέρα της γεννήσεως του Κυρίου μας, να πορευόμαστε στην καθημερινότητά μας και να αντλούμε από την ταπεινή φάτνη εκείνη τη δύναμη που μας τη δίνει ο Χριστός. Να είστε καλά. Ο λόγος των πατέρων σήμερα είναι πραγματικά επίκαιρος. Καλούμαστε όλοι μας να βγούμε από το εγώ μας και να φτάσουμε να αγγίξουμε όσο μπορούμε το εμείς. Όλοι μαζί, με μια καρδιά, με μια ψυχή, με ομόνοια, με ομοψυχία, να γιορτάζουμε καθημερινά και να έχουμε πάντοτε Χριστούγεννα. Χαίρομαι ιδιαίτερα που βρίσκομαι μαζί σας και ιδιαίτερη τιμή που έχω τον ιερέα δίπλα μου και τον δήμαρχο Διδημοτήχου, τον κύριο Ρωμίλο Χατζηγιάνογλου, ο οποίος και αυτός θα μας εκφράσει τις ευχές του τόσο προς τους δημότες σας, δήμαρχε, αλλά και προς τους τηλεθεατές της 4Ε, οι οποίοι σήμερα μας βλέπουν σε όλο τον κόσμο, όπου εκπέμπει η 4Ε, και να στείλουμε την αγάπη μας, όπως το ίδιο κάναμε και έξω στον αύλιο χώρο που ήταν πανέμορφα, να στείλουμε λοιπόν την αγάπη μας και τις ευχές μας στους απόδημους Έλληνες, στην Ευρώπη, στην Αμερική, στην Αυστραλία, στον Καναδά, στη Μέση Ανατολή. Σας στέλνουμε κοντά μας, όλοι μαζί, με μία νοερή αγκαλιά, σήμερα να περάσουμε όμορφα εδώ από τους μεταξάδες του Βόρειου Εύρου. Ο Πρόεδρος του Συλλόγου Μεταναστών Μεταξάδων Γερμανίας και το ΔΣ εύχεται σε όλες και όλους τους μεταξαδιώτες υγεία, χαρά, αγάπη και ευτυχία. Καθώς δεν σας ξεχνάμε ποτέ και πάντα θυμούμαστε το όμορφο και αγαπητό χωριό μας. Δήμαρχέ μας. Καλώς ήρθατε και από την πλευρά μου εδώ στον Δήμο Διδημοτήχου, στον ακριτικό Δήμο Διδημοτήχου, στους όμορφους μεταξάδες, ώστε μαζί σε αυτό το πανηγύρι, το εορταστικό των Χριστουγέννων, να περάσετε μαζί μας αυτά τα Χριστούγεννα. Να ευχηθούμε σε όλον τον κόσμο χρόνια πολλά, με υγεία, με δύναμη, με ελπίδα, όχι όμως μόνο για μας που είμαστε εδώ, αλλά και για τους ανθρώπους μας που είναι ξενιτεμένοι, που είναι μακριά από εδώ και δεν μπορούμε να γιορτάσουμε όλοι μαζί αυτές τις Άγιες μέρες. Και τέτοιες μέρες είναι έντονο το συναίσθημα αυτό της ξενιτιάς. Της ξενιτιάς και της έλλειψης των δικών σου ανθρώπων, της οικογένειάς σου, όπου σίγουρα όλοι έχουν αναμνήσεις από τα παιδικά τους χρόνια, με τα γλέντια, με τις γιορτές, με τις ευχές, με τα δώρα. Σε μια κριτική περιοχή που πραγματικά, όπως σε όλη την Ελλάδα, στην επαρχία, φυσικά η νεολαία μας λείπει, προσπαθεί να επιβιώσει με κάθε τρόπο και δυστυχώς φεύγει από την περιοχή. Παρ' όλα αυτά ευχόμαστε να έχουν δύναμη, να έχουν αισιοδοξία, να έχουν ελπίδα και εμείς θα είμαστε εδώ για να τους σκεπτόμαστε και να τους βοηθούμε με κάθε τρόπο. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και για την τιμή της παρουσίας σας στο σημερινό τραπέζι, στον ακριτικό Εύρο, κύριε Δήμαρχε, είμαστε 3 χιλιόμετρα περίπου από τα... Και λιγότερο. Και λιγότερο. Και λιγότερο, βεβαίως. Από τα ελληνοβουλγαρικά σύνορα. Και γύρω στα 30 χιλιόμετρα από το Διδημότυχο, το κέντρο του Δήμου. Και σχεδόν τα ελληνοτουρκικά σύνορα. Όλοι οι δήμοι του Εύρου έχουν σύνορα και με τη Βουλγαρία και με την Τουρκία. Για μας, ξέρετε, ζούμε στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Ακούγεται λίγο έτσι ονειρικό ότι βρισκόμαστε στον ακριτικό Εύρο. Εσείς το βιώνετε έντονα. Και αυτήν τη μετανάστευση των ανθρώπων και σιγά σιγά την ερήμωση των χωριών τη βιώνετε στο πετσί σας. Καθημερινά. Εμείς ευχόμαστε όχι μόνο αυτές τις ημέρες, τις γιορτινές, αλλά καθ' όλη τη διάρκεια του έτους να θυμόμαστε τη γενέτειρά μας.
να θυμόμαστε τον τόπο που μας γέννησε και μας ανέθρεψε και να προσπαθούμε με κάθε τι που έχουμε και μπορούμε να διατηρήσουμε, να τον αναδεικνύουμε. Αυτό κάνουμε και σήμερα και αυτό κάνει ουσιαστικά σήμερα και ο πολιτιστικός σύλλογος εδώ των Μεταξάδων. Και ο πρωτεργάτης αυτού του γλεντιού, θα έλεγα, αλλά και ο συνδετικός κρίκος, για να έρθουμε σήμερα εδώ, είναι ο εκλεκτός φίλος, ο πρόεδρος της κοινότητας, ο Χρήστος ο Κισούδης. Χρήστο μου, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, κύριε Γκούνα. Καλώς ήρθατε στο όμορφο, ιστορικό και παραδοσιακό οικισμό των Μεταξάδων. Ως πρόεδρος και ως τοπικό συμβούλιο που είμαστε όλοι σήμερα εδώ πέρα, θα ήθελα να δώσω και εγώ τις ευχές μου. Χρόνια πολλά, υγεία σε όλο τον κόσμο, στους δημότες μας, στους πολίτες μας, στους μετανάστες μας που έχουμε πάρα πολλούς, ειδικά στη Γερμανία. Χρόνια πολλά, υγεία και ευτυχισμένο το νέο έτος. Να είστε καλά. Και βέβαια οφείλω να πω ότι είναι ευλογία για τους Μεταξάδες να έχετε τον Χρήστο, γιατί το έργο του είναι πολυσχηδές. Είναι ο πρόεδρος της τοπικής κοινότητας, είναι ο χοροδιδάσκαλος, είναι ο διευθυντής της χοροδίας, που θα σας απολαύσουμε στη συνέχεια. Χρήστο, τι άλλο είσαι? Ο πρωτοψάλτης στην Παναγία την Ελευθερότρια στο Διδημότυχο, καθηγητής στη Σχολή Βυζαντινής Μουσικής και Παραδοσιακής Μουσικής της Ιεράς Μητροπόλεως Δημοτικού. Ο Θεός θα σου δίνει δύναμη, Χρήστο, και μέσα από όλα αυτά δείχνει και φαίνεται η αγάπη που διατηρείς για τον τόπο σου. Αγαπητέ Πάρη, η αγάπη αυτή που εισπράττω από τα παιδιά, από το χορευτικό και από τις γυναίκες, αυτό μου δίνει ζωή και κουράγιο να συνεχίσω το έργο όλοι μαζί. Όλοι μαζί με την νεολαία μας, με το σύλλογό μας, με την πρόεδρο μας εδώ του συλλόγου και όλους τους μεταξαδιώτες. Θα ήθελα να πω δημόσια ένα ευχαριστώ σε όλους αυτούς, σε όλο το χωριό που πραγματικά σήμερα είναι εδώ πέρα και εχθές με τα Χριστούγεννα όλοι συμμετείχανε. Να είστε καλά. Να είστε καλά, βέβαια. Και βέβαια να γευθούμε κάτι από την τοπική παράδοση, την μουσικοχορευτική ή μόνο από τη μουσική θα έλεγα, να γνωρίσουμε την ορχήστρα μας, η οποία σήμερα βρίσκεται εδώ για μας, για όλους εσάς, για να μας αποδώσει στην αυθεντική της μορφή, θα έλεγα, στην ακρεφνή της αυθεντική μορφή, γνήσια τα παραδοσιακά τραγούδια της Θράκης. Έχουμε τη χαρά να βρίσκεται κοντά μας ο Βαγγέλης ο Παπαναστασίου στο κλαρίνο. Τον Νίκο το Ζαπάρτα στο βιολί και στο τραγούδι. Να είστε καλά, παιδιά. Στο ούτι και στο τραγούδι, ο Βαγγέλης ο Κατσουλίδης. Και βέβαια γευθήκαμε τον αρχαίγονο ήχο της γκάιτας από τον αγαπητό τον Φώτη τον Ντεφίδη. Και στα κρουστά τον Δημήτρη τον Μπουζαμάνη. Καθώς συμπληρώθηκε η ορχήστρα μας και πριν ξεκινήσουμε να τραγουδήσουμε και να γευτούμε τα εδέσματα που ετοιμάσαν όλες οι κυρίες, να μας χαρίσετε ένα τραγούδι τόσο σε εμάς όσο και στους αγαπητούς τηλεθεατές. Ένα χαρακτηριστικό τραγούδι της Θράκης μας.
Σας ευχαριστούμε, παιδιά. Είμαι βέβαιος ότι αποτελείται σήμερα εγγύηση για αυτό το παραδοσιακό αυθεντικό γλέντι που θα γευθούμε στη συνέχεια. Και εκτός από την ορχήστρα μας, βέβαια, σε αυτό θα συμβάλλει ο Πολιτιστικός Σύλλογος Μεταξάδων και η πρόεδρος αυτού, η κυρία Φανή Παυλούδη, η οποία με τις κυρίες, τόσο της χοροδίας όσο και του χορευτικού και τους κυρίους, απλώς αναφέρω τις κυρίες πρώτα, γιατί πάντοτε, κύριε Δήμαρχε, πάτερ μου, είναι μπροστάριδες. Πάντα οι γυναίκες, βασιζόμαστε σε αυτές. Κυρία Φανή, χρόνια πολλά. Όρισε. Χρόνια πολλά σε όλους. Υγεία, χαρά, ευτυχία σε όλο τον κόσμο και σε εμάς. Να σας καλωσορίσω και να πω ότι η χαρά για μας είναι διπλή και τριπλή που είστε σήμερα εδώ μαζί μας. Το γευόμαστε αυτό. Δεν είναι σήμα λόγου. Το γευόμαστε από χθες που ήρθαμε και βρισκόμαστε εδώ αυτές τις γιορτινές ημέρες. Που θα μάθετε τα τραγούδια μας, τους χορούς μας και θα ακουστεί η περιοχή μας σε όλη την Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο, όπως είπατε. Θα ακούσουμε γνωστές μελωδίες και θα γευτούμε γνωστούς χορούς. Ξέσυρτους, ζωναράδικους, συρτούς, μπαϊντούσκες, έτσι. Είσαι πάρα πολλά χρόνια πρόεδρος του Συλλόγου, κυρία Φανή. Σχεδόν 20. 20 χρόνια. Εμείς ευχόμαστε να γίνουν 40, να γίνουν 50, να γίνουν πάρα πολλά. Μεγαλώνουμε όμως και κουραζόμαστε. Ελπίζουμε κάποια στιγμή να αναλάβουν οι νέοι και οι νέες. Από πότε δραστηριοποιείται ο Σύλλογός σας? Από το 2000. Υπήρχε ένα διοικητικό για 2 χρόνια και μετά τον Οκτώβριο του 2004 αναλάβαμε εμείς. Και όπως είπε και ο Χρήστος, αυτή η σχέση των ανθρώπων που διοικούν, κατά κάποιο τρόπο να το πούμε, και διακονούν, είναι αμφίδρομη με τους ανθρώπους όλου του χωριού. Ακριβώς. Χρειάζεται συμπαράσταση. Και νομίζω αυτή την συμπαράσταση την έχετε. Τόσα χρόνια η συνεργασία με το Σύλλογο Νεολαίας και με τον Χρήστο είναι αρμονική. Ο ένας βοηθάει τον άλλον, οτιδήποτε κάνουμε το κάνουμε μαζί, γιατί δεν έχουμε την πολυτέλεια να ζητούμε κάτι ξεχωριστά, λόγω ελλείψεως ατόμων. Το δημογραφικό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα εδώ στην περιοχή μας, όπως το είπε και ο Δήμαρχος. Δυστυχώς. Σε όλες τις περιοχές. Και σε όλη την όπου και αν πηγαίνουμε, Ελλάδος. ακούμε ακριβώς τον ίδιο καημό και την ίδια αγωνία. Να γεμίσουν και πάλι οι περιοχές μας, τα χωριά μας, να γεμίσουν με παιδιά, με χαμόγελα. Να χαρούν άπαντες, πάτερ μου. Εμείς όμως συνεχίζουμε. Και έτσι πρέπει. Κάνουμε τις εκδηλώσεις μας, κάνουμε εδώ κάθε εβδομάδα χορό και χοροδία. Οπουδήποτε μας χρειαστούν, δίνουμε το παρόν, σαν χοροδία και σαν χορευτικό συγκρότημα. Ξέρουμε ότι η πολιτιστική παράδοση των Μεταξάδων είναι πολύ σημαντική, και η παλιά και η σημερινή, και πρέπει να την κρατήσουμε πάση θυσία. Το ευχόμαστε από καρδιάς. Και βέβαια πλούσια είναι και η εθιμογραφία του τόπου σας. Ακριβώς. Παραμονή των Χριστουγέννων, Χρήστο, γευθήκαμε ένα πάρα πολύ όμορφο έθιμο, το οποίο θα μας μιλήσεις, το οποίο θα το δούμε βέβαια στη συνέχεια, είναι τα λεγόμενα Χριστόιαννα. 2 λόγια. Τα λέμε κάθε χρόνο και κάθε χρόνο είμαστε και περισσότεροι. Δηλαδή συμμετέχουν πάρα πολλοί νεολαία, μικρά παιδιά. Δεν είναι ευχάριστο και παρήγορο αυτό? Πολύ ευχάριστο είναι αυτό. Μαζευόμαστε 24 το βράδυ όπως εχθές. Μαζευόμαστε στην πλατεία. Όλες οι ομάδες συγκεντρωνόμαστε με το ξύπνα μπιλιστηρούδανο. Και από εκεί κατευθυνόμαστε, γιατί πάντα από Θεού άρχεστε. Πάμε στο εκκλησάκι το αρχαιότερο του χωριού, στον Άγιο Αθανάσιο. Και λέμε το τραγούδι του Χριστού, που είναι Χριστόενα, Χριστόενα, τώρα Χριστός γεννάται. Μετά από τον Άγιο Αθανάσιο, μετά από το εκκλησάκι, θα ακολουθήσει ο ιερέας. Μετά θα πάμε στον παπά του χωριού μας. Λέμε το τραγούδι τα Χριστόενα και το τραγούδι του ιερέα, και από εκεί μετά οι ομάδες χωρίζονται στα 2, επειδή το χωριό είναι μεγάλο, οι Μεταξάδες είναι μεγάλο χωριό. Χωρίζονται σε 2 ομάδες και η κάθε ομάδα με τα άτομά της, με τους ανθρώπους, με την νεολαία, με τους μεγαλύτερους, ξεκινάμε σπίτι-σπίτι να λέμε τα Χριστόενα. Όμως, εδώ πέρα δεν λέμε ένα τραγούδι. Ο κάθε νοικοκύρης μπορεί σε ένα σπίτι να πούμε και 10 τραγούδια και 15. Από τι θα εξαρτηθεί από τα επαγγέλματά τους. Τι είναι εκεί πέρα, ας πούμε, είναι κτίστης, είναι αυτός που έβαφε τα ρούχα παλιά, είναι μαγαζάτορας, είναι γραμματικός, είναι πρόεδρος,
είναι εξενιτεμένος, είναι αστυνομικός, ο καθένας θα πούμε το τραγούδι του. Σε κάθε σπίτι. Μπορεί να πάει και 10 και 15 λεπτά. Όμως σε κάθε σπίτι θα πούμε τα τραγούδια όλης της οικογένειας, για όλα τα μέλη. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που γίνεται κάθε χρόνο, αυτό που είπες πριν. Είναι παρήγορο, ευχάριστο. Πάμε ουσιαστικά αυτά όλα που μας είπες να τα κάνουμε εικόνα και να τα δουν και οι αγαπητοί τηλεθεατές της 4Ε. Χρόνια πολλά, παιδιά. Και καλά. Να πούμε την Περιστερούδα. Οι άλλοι άργησαν. Άιντε να ξεκινήσουμε. Ξύπνα Περιστερούδα μου, ήρθα στο μαχάλα σου, ήρθα στο μαχάλα σου. Κι η μαχάλα σου ξύπνησε και εσύ βαριά κοιμάσαι, και εσύ βαριά κοιμάσαι. Κι η μάση κόρη ξύπνησε κι αγκάθισε βγά έξω, κι αγκάθισε βγά έξω. Βλέπω τις πόρτες ανοιχτές, τα παραθυριά σφίγγουν, τα παραθυριά σφίγγουν. Κι από τα κεραμίδια σου τρέχει νηροφάρμακι, τρέχει νηροφάρμακι. Να βάλω σκάλα, να ανεβώ, να σε φιλώ στα χείλη, να σε φιλώ στα χείλη. Λακί τα χείλη στο κοινό, μη βάψει το δικό μου, μη βάψει το δικό μου. Πέντε πουδάμια πέρασα, κι βάψα και τα πέντε, κι βάψα και τα πέντε. Άιντε παιδιά, πάμε! Ξύπνα Περιστερούδα μου, ήρθα στο μαχάλα σου, ήρθα στο μαχάλα σου. Η μαχάλα σου ξύπνησε και εσύ βαριά κοιμάσαι, και εσύ βαριά κοιμάσαι. Η μάση κόρη ξύπνησε κι αγκάθισε βγά έξω, κι αγκάθισε βγά έξω. Βλέπω τις πόρτες ανοιχτές, τα παραθυριά σφίγγουν, τα παραθυριά σφίγγουν. Κι από τα κεραμίδια σου τρέχει νηροφάρμακι, τρέχει νηροφάρμακι. Να βάλουν σκάλα, να ανεβώ, να σε φιλώ στα χείλη, να σε φιλώ στα χείλη. Κι αν τα χείλη σκοκκινό, κι βάψε το δικό μου, κι βάψε το δικό μου. Πέντε ποτάμια πέρασα, κι βάψα και τα πέντε, κι βάψα και τα πέντε. Ξύπνα Περιστερούδα μου, ήρθα στο μαχάλα σου, ήρθα στο μαχάλα σου. Η μαχάλα σου ξύπνησε και εσύ βαριά κοιμάσαι, και εσύ βαριά κοιμάσαι. Η μάση κόρη ξύπνησε κι αγκάθισε βγά έξω, κι αγκάθισε βγά έξω. Βλέπω τις πόρτες ανοιχτές, τα παραθυριά σφίγγουν, τα παραθυριά σφίγγουν. Κι από τα κεραμίδια σου τρέχει νηροφάρμακι, τρέχει νηροφάρμακι. Να βάλω σκάλα, να ανεβώ, να σε φιλώ στα χείλη, να σε φιλώ στα χείλη. Ξύπνα Περιστερούδα μου, ήρθα στο μαχάλα σου, ήρθα στο μαχάλα σου. Η μαχάλα σου ξύπνησε και εσύ βαριά κοιμάσαι, και εσύ βαριά κοιμάσαι. Η μάση κόρη ξύπνησε κι αγκάθισε βγά έξω, κι αγκάθισε βγά έξω. Βλέπω τις πόρτες ανοιχτές, τα παραθυριά σφίγγουν, τα παραθυριά σφίγγουν. Κι από τα κεραμίδια σου τρέχει νηροφάρμακι, τρέχει νηροφάρμακι. Να βάλω σκάλα, να ανεβώ, να σε φιλώ στα χείλη, να σε φιλώ στα χείλη. Λακί τα χείλη σκοκκινό, κι βάψε το δικό μου, κι βάψε το δικό μου. Πέντε ποτάμια πέρασα, κι βάψα και τα πέντε, κι βάψα και τα πέντε. Χριστό εάνα το,
Χριστός γεννιέται. Χριστοϊάννα, Χριστοϊάννα του, ρα Χριστός γεννιέται. Γεννιέται για να θρεφεί της του, μελίκης του γάλα. Γεννιέται για να θρεφεί της του, μελίκης του γάλα. Του με του τρονή αρχοντίσκη, τα κύρια στους Άγιους. Του με του τρονή αρχοντίσκη, τα κύρια στους Άγιους. Και το μέλι σου βοτανούφου, βρουν τα παλικάρια. Και το μέλι σου βοτανούφου, βρουν τα παλικάρια. Κάτω στο γερό στολισμόκι, στον Κύριον τον τάφο. Κάτω στο γερό στολισμόκι, στον Κύριον τον τάφο. Και κυψίτζευω το Χριστό μη, γεούς μη ουβραίους. Και κυψίτζευω το Χριστό μη, γεούς μη ουβραίους. Του Πέτρο κι αμπροβοδίψας του, χαλίκιο να πάει. Του Πέτρο κι αμπροβοδίψας του, χαλίκιο να πάει. Χαλική κόψη μας καρφιάτρι, για καλαμπυρόνια. Χαλική κόψη μας καρφιάτρι, ακαλαμπυρόνια. Κι χαλίκιος αγλιουρούσκι, κόψει τα πυρόνια. Κι χαλίκιος αγλιουρούσκι, κόψει τα πυρόνια. Κι πανέπνος παρανουμούσκι, κόψει τα πυρόνια. Κι χαράκτης παρανουμούσκι, κόψει τα πυρόνια. Κι πακί των δυο σταυρούσανσα, δυο τάκιουν μπλουτσίγια. Κι πακί των δυο σταυρούσανσα, δυο τάκιουν μπλουτσίγια. Τα δυο βάρουν στα χέρια τούτα, δυο κι στα πουδάρια. Τα δυο βάρουν στα χέρια τούτα, δυο κι στα πουδάρια. Το τρίτο το φαρμακυρώα, γαρδιά στην καρδιά του. Το τρίτο το φαρμακυρώα, γαρδιά στην καρδιά του. Σαν να ακούσει κι Παναγιάστη, μέση του θανάτου. Σαν να ακούσει κι Παναγιάστη, μέση του θανάτου. Ήρθα του μαχάλα σου, ήρθα του μαχάλα σου. Κι η μαχάλα σου ξύπνησε και εσύ βαριά κοιμάσαι, και εσύ βαριά κοιμάσαι. Κι μας συγχωρεί ξύπνησε κι αν κάθεις εργά έξω, κι αν κάθεις εργά έξω. Βλέπω τις πόρτες ανοιχτές, τα παρατηριά σφεγγούν, τα παρατηριά σφεγγούν. Κι από τα κεραμίδια σου τρέχει νεροφάρμακι, τρέχει νεροφάρμακι. Να βάλω σκάλα να ανοιγώ, να σε φυλώ στα κιλί, να σε φυλώ στα κιλί. Τα κιλί στο κοινό, κι βάψκι του δικό μου, κι βάψκι του δικό μου. Πέντε πουτάνια πέρασα, κι βάψα κι ακάπεντη, κι βάψα κι ακάπεντη. Χρόνια πολλά, Χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα. Χρόνια πολλά. Του Χριστού και της Παναγιάς μας, καλώς ήρθατε. Κάθε καλό σας εύχομαι, να έχετε υγεία, αγάπη και ομόνοια και κάθε μέρα η καρδιά σας να είναι μια φάτνη που να γεννάει Χριστό. Και αυτό το Χριστό να το μεταλαμπαδεύετε σε όλο τον κόσμο. Χρόνια πολλά. Χριστοϊάννα, Χριστοϊάννα το, ρα Χριστός γεννέται, γεννέται για να θρεφεί της του, μελίκης του γάλα. Του νετού τρονή αρχοντίσκη, τα κύρια στους Άγιους. Και του μήλι σου βοτανούφου, βρουν τα παλικάρια. Κάτω στο γερό στολισμόκι, στον Κύριον τον τάφο. Και κυψίτζευουν του Χριστόμι, γερούς μη ουβραίους. Σαν είπαμε για του Χριστό, σπουδιά του αφέντη, αφέντη μ' αφήντη τσιμούπε, τη φρούρες αφέντη. Σηκουθάμπα
καρδιά αφέντη μου και κάτσε στο θρόνι σου και πάρει τα αργύρο τα ψήκη νύχτου πρόσωπό σου. Χρόνια πολλά, Πάτερ. Χρόνια πολλά. Κεράστε τα παιδιά, κεράστε τα παιδιά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Την ευχή του Χριστού και της Παναγιάς να έχετε. Καλά Χριστούγεννα. Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ. Παιδιά σας, όλο τον κόσμο. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Καλά Χριστούγεννα. Με υγεία. Χρόνια πολλά. Καλά Χριστούγεννα. Χρόνια πολλά, ευχαριστούμε. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Να πάρετε και λωτούς. Χρόνια πολλά. Με υγεία. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Και το χρόνο με υγεία. Χρόνο με υγεία. Και το χρόνο, παιδιά, κάθε καλό σας εύχομαι. Άντε, Πάτερ μου, την ευχή σου. Της Παναγιάς μας και του Χριστού μας. Καλά Χριστούγεννα, χρόνια πολλά. Να έχετε υγεία, αγάπη και χρόνια. Χρόνια πολλά. Σύπταν πυρίσκε ροδαμό, ήρθα στο μαχάλα σου, ήρθα στο μαχάλα σου. Κι η μάχαλα σου ξύπνησε και εσύ βαριά κοιμάσαι, και εσύ βαριά κοιμάσαι. Ξύπνα πυρίσκε ροδαμό, ήρθα στο μαχάλα σου, ήρθα στο μαχάλα σου. Κι η μάχαλα σου ξύπνησε και εσύ βαριά κοιμάσαι, και εσύ βαριά κοιμάσαι. Κοιμάσαι κόρη, ξύπνησε κι αν κάθισε βγά έξω, κι αν κάθισε βγά έξω. Χρόνια πολλά. Καλησπέρα, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Καλώς ήρθατε, χρόνια πολλά. Καλά Χριστούγεννα. Πάντα με υγεία. Χριστοϊάννα, Χριστοϊάννα το, Χριστός γίνεται, γίνεται για να τρεφεί της του, με λύκης του γάλα, ο φεντού τρώνει αρχοντίσκη, τα κύρια στους Άγιους και του μήλι σου ποτανούφου, φρούτα παλικάρια, αφεντή χρυσού μαστουράκιου, λογύρι στην τέχνη τους κυπαρακής αδραξίκη, στου κούνο να ακούσκει γραμματίκεν κύλιτρου έμπλη, σαλτήμα να γνώστη, χαρτιβάστα στα χέρια τούχα, δική καλαμάρι ξενιτήμενο μου πουλίκι, παραπονημένο μην αμάνα σημαλουσίμη, να κάνεις διώχνει ένα μικρό τσικούσα, βατογεννημένο σαββατούκια γίνει θηκίτη, Κυριάκη βαφτίσκη μάναν αποχή τον υγιό του, μπουλίκα να κάρει του νερούζι του ξενιζίκη, στου σκούλιο του σέλνει φραγκίτσα μη τα κοκκινάσκη, μη τα μαύρα σμάτια φραγκίτσα το σμάς το φιλίδο, σμάς και την αγάπη βρες στη μίλια στην Κιδωνιάκη, στα γιου περιβόλη την κυκνά της αφεντής μας μη, χιλιά παλικάρια και κοινούς που είναι τσικούς να πάει να ραβουνιάσει και εκεί στα ραβουνιασματάκι και παραβουνιάζουν ένας μόρφος πραγματευτής μορφό Μπιζηριάνης και μπρουζάκια πράγματι ψήστη, βινίτια να πάει κουρασιού που τα λιβαδάλιου, φεγγί τραγουδάει στον ουράνο του γυριάζεις τους καμπούς του τη λίγη. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά και το χρόνο. Χρόνια πολλά και το χρόνο. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά και το χρόνο. Ξύπνα πυρίσκε ουρανό, ήρθα στο μαχάλα σου, ήρθα στο μαχάλα σου, η μαχάλα σου ξύπνησε και εσύ μαριάκη. Ένα πραγματικά πολύ όμορφο έθιμο,
Χαρήκαμε τη συμμετοχή όλων και πρέπει να τους ευχαριστήσουμε, Χριστό, όλα τα παιδιά, όλους τους άντρες του χωριού. Έτσι. Πώς τους ονομάζετε? Χριστοεανάδες. Και εγώ θα ήθελα να τους ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου, όχι μόνο εγώ, και όλο το χωριό, γιατί είναι ένα έθιμο πάρα πολύ παλιό. Όλους τους άντρες, μικρούς και μεγάλους. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους μεταξαδιώτες και τις μεταξαδιώτες. Γιατί οι γυναίκες μας περιμένουν στα σπίτια τους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ βέβαια, εκτός από τους άντρες και τις γυναίκες, οι οποίες σήμερα ετοιμάσαν αυτό το γιορτινό τραπέζι. Έτσι, κυρία Φανή? Ακριβώς, ναι, όλα αυτά με που πολύ βλέπετε, χαρά. Και ξέρετε, ό,τι γίνεται πολύ με χαρά και με έχει αγάπη όρεξη, ναι. είναι πάρα πολύ νόστιμο. Όλα αυτά που βλέπετε εδώ στα τραπέζια τα έχουν ετοιμάσει οι γυναίκες. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω από τα βάθη της ψυχής μου. Μόνο το διοικητικό δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Χρειάζομαστε όλη την βοήθεια όλων. Επίσης και το χορευτικό της νεολαίας. Αξίζει ένα χειροκρότημα. Ένα ζεστό χειροκρότημα μέσα από την καρδιά μας. Αλλά δεν μας φτάνει ένα χειροκρότημα, κυρία Φανή. Εμείς θέλουμε και άλλη χάρη. Καθώς υπάρχει και η χοροδία και το χορευτικό, να ξεκινήσουμε με τις πανέμορφες φωνές της χοροδίας και τόσο για μας αλλά και για τους τηλεθεατές της 4Ε να μας αφιερώσετε ένα, δεν ξέρω, 2 τραγούδια από τα τοπικά εδώ των Μεταξάδων. Χρήστο μου. Βεβαίως. Και τι θα έλεγες βέβαια, πρώτα να ακούσουμε τα τραγούδια τοπικά, να χορέψουν τα παιδιά και να απολαύσουμε την ορχήστρα μας στον πιο χαρακτηριστικό χορό της Θράκης μας, στο Ζωναράδικο. Στο Ζωναράδικο, έτσι. Είμαστε όλοι αυτιά, Χρήστο μου. Να κατήβει την πέρα μου, να κατήβει της του χορό. Να κατήβει την πέρα μου, να κατήβει της του χορό. Να κατήβει της του χορό, κι εγώ θα τραγουδήσω. Να κατήβει της του χορό, κι εγώ θα τραγουδήσω. Να πω τραγουδίλ πέρα μου, να πω τραγουδιά ταπεινά. Να πω τραγουδίλ πέρα μου, να πω τραγουδιά ταπεινά. Να πω τραγούδια ταπεινά κι λόγια μη τριμμένα. Να πω τραγούδια ταπεινά κι λόγια μη τριμμένα. Να ακούσει την τιλμπέρα μου, να ακούσει την αμαθήτη. Να ακούσει την τιλμπέρα μου, να ακούσει την αμαθήτη. Να ακούσει την αμαθήτη, πως πιάνει τη αγάπη. Να ακούσει την αμαθήτη, πως πιάνει τη αγάπη. Να που τα μαντιλμπέρα μου, να που τα ματιά πιάνει τη. Να που τα μαντιλμπέρα μου, να που τα μάτια πιάνει τη. Να που τα μάτια πιάνει τη, στα χείλη κατεβαίνει. Να που τα μάτια πιάνει τη, στα χείλη κατεβαίνει. Κι από τα χείλη τιλμπέρα μου, κι από τα χείλη στην καρδιά. Κι από τα χείλη τιλμπέρα μου, κι από τα χείλη στην καρδιά. Κι από τα χείλη στην καρδιά, ριζώνει κι δε βγαίνει. Κι από τα χείλη στην καρδιά, ριζώνει κι δε βγαίνει. Όλα τα χιοντιλμπέρα μου, όλα τα χιονιά να νείλουν. Όλα τα χιοντιλμπέρα μου, όλα τα χιόνια να νείλουν. Όλα τα χιόνια να νείλουν, κι όλες οι βρύσες τρέχουν. Όλα τα χιόνια νείλουν, κι όλες οι βρύσες τρέχουν. Μα ο δικό
δίκος Δηλπέρα μου, μα ο δίκος μου ο καημός. Μα ο δίκος Δηλπέρα μου, μα ο δίκος μου ο καημός. Μα ο δικός μου ο καημός δεν τρέχει δεν ανηλάει. Μα ο δικός μου ο καημός δεν τρέχει δεν ανηλάει. Να είστε καλά. Μπράβο Χρήστο. Μπράβο και στις κυρίες. Ακούμε συνέχεια να επαναλαμβάνετε Δηλπέρα. Τι ακριβώς είναι? Δηλπέρα είναι η όμορφη κοπέλα. Λιγελόκορμη, όμορφη. Έτσι λοιπόν είναι. Ακούσαμε το τραγούδι τοπικό, ταπεινός χορός. Ταπεινός χορός. Είναι ένα τραγούδι το οποίο ουσιαστικά είναι της αγάπης. Της αγάπης, όπως παλιά οι γάμοι και οι αραβώνες γινόταν το χειμώνα. Μετά τον Οκτώβριο, δηλαδή μέσα τέτοια περίοδο. Τέτοια περίοδο λέγανε, γι' αυτό λέει και το τραγούδι «Όλα τα χιόνα να νηλούν». Να συνεχίσουμε. Μ' αρέσει πάρα πολύ ένα τραγούδι, «Πουλάκι πάει και αμάν αμάν». Βεβαίως θα το ακούσουμε από την κυρία Σουλτάνα Αλιμούδη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και από τις κυρίες και από όλους μας. Πάμε σιγά σιγά να ανεβαίνουμε και στο γλέντι μας. Πουλάκι πάει κι αμάν αμάν, πουλάκι πάει κι κονίψη, πάνω στην καλαμίτσα, πουλί κι αγαπημένο, πάνω στην καλαμίτσα, πουλί κι αγαπημένο. Κι αν δεν λαλού κι αμάν αμάν, κι αν δεν λαλούσει σαν πουλί, σαν όλα τα πουλάκια, πουλί κι αγαπημένο, σαν όλα τα πουλάκια, πουλί κι αγαπημένο. Βασίλου που κι αμάν αμάν, Βασίλου πουλά τα ακούσει, κόνα ψήλο σαράκι, πουλί κι αγαπημένο, κόνα ψήλο σαράκι, πουλί κι αγαπημένο. καλό τύπου κι αμάν αμάν, καλό τύπου πουλάκι μου. Αυτή κλάλιτσα πρόχεις, πουλί κι αγαπημένο, αυτή κλάλιτσα πρόχεις, πουλί κι αγαπημένο. Τι βγεις κορίμ κι αμάν αμάν, τι βγεις κορίμ κι ζηλίψεις, που με να τα αγριοπούλι, πουλί κι αγαπημένο, που με να τα αγριοπούλι, πουλί κι αγαπημένο. Δώσ' τα λιάκια αμάν αμάν, δώσ' τα λιάνο χορταρόδια. Δώσ' τα λιάνο χορταρόδια, τίτρανος χορός θα γίνει. Δώσ' τα λιάνο χορταρόδια, τίτρανος χορός θα γίνει. Τσακίσαν τα κυραμίδια,
στενά κόσκινου καρύδια τσακίσαν τα κυραμίδια. Έτσι είναι η μάτια μου, μα την Παναγιά, τέτοια φαρμάκια μες στην καρδιά. Έτσι είναι η μάτια μου, μα την Παναγιά, τέτοια φαρμάκια μες στην καρδιά. Του κρατούν τα παλικάρια, στεκούν τις αλιουντάρια. Του κρατούν τα παλικάρια, στεκούν τις αλιουντάρια. Έτσι είναι η μάτια μου, μα την Παναγιά, τέτοια φαρμάκια μες στην καρδιά. Έτσι είναι η μάτια μου, μα την Παναγιά, τέτοια φαρμάκια μες στην καρδιά. Άιντε, ίντε! Γεια σας. Στο γιορτινό τραπέζι. Καλή χρονιά. Ευχαριστίες πολλές. Χρόνια πολλά. Όλοι οι Θράκοι έχουμε το τραγούδι εδώ Σταλιάνο Χορταρούδια, όλη η Ελλάδα και όλος ο κόσμος. Και όχι μόνο το τραγούδι αυτό, γενικά τον χορό του Ζωναράδικο. Είναι γνωστό παγκοσμίως. Αλλά για μας είναι όμως στο χορό Μεταξάδες όμως. Πάρει αγαπημένα μου, στο χορό Μεταξάδες είναι όλος. Θα το πούμε στη συνέχεια, το είπατε έξω με την κάιτα. Και καθώς αναφέρεσαι σε αυτό, βέβαια να πούμε ότι το τραγούδι το συγκεκριμένο είναι ιστορία που έχει γίνει τραγούδι. Βεβαίως. Θα πρέπει να πούμε εδώ πέρα γιατί υπάρχουν κάποιοι που νομίζουν ότι είναι παραμύθι. Όντως υπήρχε ο Γιάννης ο Δήμαρχος, ήταν πραγματικά, ήταν εδώ πέρα, ήταν δήμαρχος στο χωριό. Και οι μαρτυρίες μας λένε ότι όταν το τραγουδούσανε, που ερχόταν από εδώ κάτω από τα γκυρένια που λέμε εμείς, και ανέβαινε στο χωριό με το άλογο, κατέβαινε από το άλογο και χόρευε το τραγούδι. Στο χωριό Μεταξάδες. Το τραγούδι του δηλαδή. Μάλιστα. Έτσι. Και σήμερα εν ζωή είναι τα εγγόνια του. Μέχρι προσφάτως υπήρχαν και η γη του. Πρέπει να πούμε βέβαια ότι οι συγκυρίες της ζωής ήταν αυτές οι οποίες έφεραν τον Γιάννη τον Δήμαρχο να παντρευτεί και πάλι. Να μην πούμε την ιστορία, ίσως στους περισσότερους είναι γνωστή. Έτσι ακριβώς. Οι υποχρεώσεις του κάθε Δημάρχου δεν σταματούν ποτέ. Έτσι, ακριβώς. Και οι υποχρεώσεις του κυρίου Δημάρχου, αν και είναι γιορτινή ημέρα σήμερα, είναι πολλές. Θα πρέπει λοιπόν να τον αποδεσμεύσουμε, να πάει και σε άλλη περιοχή. Εμείς να ευχηθούμε, κύριε Δήμαρχε, να είστε γερός, δυνατός, καθ' όλη τη διάρκεια της θητείας σας, αλλά και όχι μόνο, σαν άνθρωπος. Και πιστεύω πως αισθάνεστε υπερήφανος που είστε δήμαρχος σε έναν τέτοιο όμορφο κόσμο, στην ψυχή και στην καρδιά. Έτσι όπως τα λέτε, ή έτσι όπως τα λες, Πάρη. Να είστε καλά. Είναι πολύ πιο οικείο, πολύ πιο όμορφο. Ναι. Είναι μια περιοχή, ακριτική περιοχή, η οποία πραγματικά οι άνθρωποι εδώ, οι κάτοικοι, είναι με καθαρή ψυχή και μεγάλη καρδιά.
Και επειδή ο Δήμος Διδημοτήχου έχει 21 κοινότητες και πρέπει να παρευρεθώ και σε υπόλοιπες μέσα σε όλο αυτό το χρονικό διάστημα των γιορτών, θα μου επιτρέψετε να αποχωρήσω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα. Σας ευχαριστούμε και εμείς ευχαριστούμε. Χρόνια πολλά. Πλούσια και πολύχρωμη η μουσικοχορευτική παράδοση της Θράκης. Και αυτό αποδεικνύεται και από την ποικιλία των ρυθμών και των τραγουδιών και των χορών. Όπως στη συνέχεια θα μας χορέψετε έναν τοπικό χορό στο ρυθμό του Ζωναράδικου μεν, αλλά με διαφορετικά βήματα. Έτσι. Είναι το Μουριγιάνον και Πυρπατής και Κλέσο. Είναι ένα καθαρά μεταξαδιώτικο τραγούδι, τοπικός χορός, έτσι λέγεται, αλλά ο ρυθμός του είναι Ζωναράδικος. Ωραία. Και θα μας το τραγουδήσεις. Θα τον επιτρέψετε να μας τραγουδήσει, παιδιά, μαζί με την ορχήστρα. Όχι Βεβαίως. μόνο, έτσι από το τραπέζι. Ωραία. Πάμε, παιδιά. Και περπατείς και κλαίσω κι μένα δεν το λέσω. Κι μένα δεν το λέσω, τι να σου πω μου, μάνιμ τι να σου πω. Εγώ Βασιλοπούλα κι εκείνος για λαβάρης κι εκείνος για λαβάρης, πάρ' τον Γιάννο, πάρ' τον. Πάρ' τον Γιάννο, φάση φέρ φλωρούδια, φάση φέρ φλωρούδια και τρεις μπουρλές χαντρούδια. Και τρεις μπουρλές χαντρούδια και εκείνα και εκείνα γαλαζούδια, πάρ' τον Γιάννο, πάρ' τον. Πάρα πολύ όμορφα. Και βέβαια, Χρήστο, να πούμε ότι εκτός από την πολυχρωμία στους χορούς και στα τραγούδια, έχουμε και την πολυχρωμία, θα λέγαμε, και στα μουσικά όργανα εδώ στη Θράκη. Έχουμε τους αρχαίγονους ήχους της γκάιτας, της λύρας, τα οποία σιγά-σιγά τα αντικαθιστά το κλαρίνο, ενσωματώνεται σε όλη την Ελλάδα μας, αλλά γίνεται και αυτός ο συνδυασμός. Βαγγέλη, εσείς η μουσική πώς βιώνετε αυτήν την πλούσια παράδοση της Θράκης? Ναι, να πούμε γενικώς ότι το όργανο της Θράκης είναι η γκάιντα. Έτσι. Ειδικά εδώ στους Μεταξάδες ακούγονταν η γκάιντα και φλογέρες. Δεν υπήρχαν κρουστά. Μετά, από το 1900 και μετά, δημιουργήθηκαν οι παρέες με τα όργανα που βλέπετε αυτή τη στιγμή, το ούτι, το βιολί και το κλαρίνο. Μεταγενέστερα ήρθαν και τα κρουστά. Και από εκεί και πέρα ενσωματώνουμε και την γκάιντα μαζί και γίνεται το συγκεκριμένο... Παντρεύεται κατά κάποιο τρόπο το παρελθόν με το παρόν και ευχόμαστε να υπάρχει πλούσιο μέλλον. Υπάρχει συνέχεια, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται. Βεβαίως και υπάρχουν νέα παιδιά, τα οποία και εμείς σιγά σιγά παραδίδουμε και δίνουμε τη σκητάλη
Και... Χαιρόμαστε ιδιαίτερα γι' αυτό. Ναι, υπάρχουν αρκετά παιδιά. Ωραία. Ναι, και είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Να είστε καλά. Και να συνεχίσουμε, Χρήστο μου, με κάποιους άλλους χαρακτηριστικούς χορούς. Γύκνα, ένας γαμήλιος χορός και ξέσυρτος. Βεβαίως. Και ο ξέσυρτος χορός νομίζω ότι δεν λείπει από κανένα πανηγύρι. Όχι. Και ξεκινάει το γλέντι με το... είναι στις αρχές ή δεν έχει χρονική διάρκεια? Δεν έχει χρονική διάρκεια. Ανάλογα τη διάθεση. Στην αρχή ξεκινούσαν με το συρτό, ζωναράδικο και μετά. Όπως ξεκινήσαμε κι εμείς. Έτσι. Ξεσυρτούς, γύκνα, συγκαθιστά. Έχουμε τη διάθεση, παιδιά, ένα ξέσυρτο. Και να χορέψουμε και πάλι και να τραγουδήσουμε όλοι μαζί. Δεν πικραίνει στη κορίτσια. Έτσι. Πολύ γνωστό και αυτό. Πάμε, παιδιά. Μπράβο, παιδιά. Είναι πολλά τα τραγούδια της Θράκης που είναι γνωστά στο Πανελλήνιο και το χορεύουν και τα χορευτικά και ο κόσμος και τα χαίρεται. Και δεν υπάρχει γλέντι που να μην ζητήσουν τραγούδια της Θράκης. Αυτά βέβαια γίναν αγαπημένα, πολύ αγαπημένα από όλους μας, γιατί έγιναν γνωστά από ανθρώπους οι οποίοι ανάλωσαν τον βίο τους, τη ζωή τους, στη διάδοση της μουσικής αυτής. Και οφείλουμε εδώ να μνημονεύσουμε ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά ήταν η παράδοση, ήταν η ζωή τους. Τους αημνείς τους πλέον, χρόνια Ιδονίδη, Καριοφίλη Δοϊτσίδη, εν ζωή είναι οι χώρες, ο εγγονός, ο Νίκος ο Αγκούσης, αλλά και πολλοί άλλοι άνθρωποι της Θράκης, οι οποίοι ασχολήθηκαν με την παράδοσή μας. Και πραγματικά ευχόμαστε αυτοί να βρίσκονται πάντοτε στην αγκαλιά του Θεού. Και από εκεί να μας βλέπουν και να χαίρονται και να συνεχίζεται, Χρήστο, αυτήν την πλούσια παράδοση του τόπου. Υπάρχουν βέβαια και οι άνθρωποι των γραμμάτων και των τεχνών που με το δικό τους τρόπο, από το δικό τους μετερίζει, βοήθησαν και βοηθούν σε αυτήν την διατήρηση και διάδοση της παράδοσής μας.
Στην αρχή της εκπομπής ακούσαμε ερχόμενοι στην εκκλησία τον πρωτοψάλτη σας, τον κύριο Δημήτρη Αρβανιτούδη, να μας ψάλει το Χριστός γεννάται. Ο οποίος βέβαια είναι και ο πρώην διευθυντής του Δημοτικού Σχολείου Μεταξάδων. Και με τον δικό του τρόπο γενεών με τα παιδιά τα έφερε και στην εκκλησία, αλλά και από ό,τι μου έλεγε προσπαθούσε να τους μεταλαμπαδεύσει αυτή την αγάπη για τη μουσική μας. Χρόνια πολλά, κύριε Δημήτρη. Χρόνια σας πολλά. Αγαπητέ Πάρης, σε ευχαριστώ πολύ. Οι προλαλήσαντες νομίζω τα είπαν όλα τόσο καθαρά, τόσο όμορφα. Οι χορευταράδες μας και η χοροδία μας έχουν δώσει ένα δείγμα τι συμβαίνει εδώ στη Θράκη, αλλά κυρίως εδώ στη δικιά μας περιοχή. Και ένα δείγμα, αυτό το οποίο το λέμε και το βιώνουμε, ένα δείγμα της καρδιάς τους. Έτσι. Αυτό έχει πάνω απ' όλα σημασία. Με την καρδιά να κάνουμε τα πάντα. Έτσι, κυρία Φανή, όπως και εσύ μου έλεγες, γιατί τίποτε δεν γίνεται αν δεν υπάρχει αγάπη για αυτό το οποίο δημιουργούμε. Έτσι. Θέλω να πω το εξής. Ετούτος ο τόπος, οι Μεταξάδες, αυτός ο ιστορικός τόπος, δεν είναι τυχαίος. Είναι ένα σταυροδρόμι που ανταμώσαν πολλοί πολιτισμοί. Μην ξεχνάμε εδώ στην κοιλάδα του Ερυθροποτάμου, ανταμώσαν τα 3 κομμάτια της Θράκης. Η Ανατολική Θράκη, η Δυτική Θράκη και η Βόρεια Θράκη, η Ανατολική Ρωμυλία. Κάποια στιγμή βέβαια χωρίσανε. Αντάμωσαν μαζί με τον Οθωμανικό πολιτισμό. Αντάμωσαν με πολιτισμό των Σλάβων. Αντάμωσαν με τον πολιτισμό των Πομάκων, τους οποίους έχουμε δίπλα μας. Όλα αυτά λοιπόν δημιούργησαν μια μίξη πολιτισμού, με αποτέλεσμα να έχουμε εδώ στη Θράκη και κυρίως στην περιοχή μας και στους Μεταξάδες και στην κοιλάδα του Ερυθροποτάμου, να έχουμε πάρα πολλά εθιμικά δρόμενα σε όλες τις γιορτές του χρόνου. Σήμερα που είναι Χριστούγεννα, είναι τόσα πολλά που ώρες ολόκληρες να μιλάμε, νομίζω δεν τελειώνουν. Θα μου επιτρέψετε σε 2 γραμμές έτσι να πω για μας τι ήταν τα Χριστούγεννα εδώ. Για μας τα Χριστούγεννα ήταν... Και είναι, κύριε Δημήτρη μου. Και είναι και συνεχίζουν να είναι, ναι, συγγνώμη. Ήταν η προσμονή που περιμέναμε αυτό το μεγάλο γεγονός. Γιατί? Γιατί σε τούτον τον τόπο ζούσαν και ζουν άνθρωποι οι οποίοι ήταν με κάποια χαρακτηριστικά. Ήταν πρώτα-πρώτα εύθυμοι άνθρωποι, γλεντζέδες, ας το πούμε έτσι απλά, διότι είχε πάρα πολλά αμπέλια, είχε το κρασί του, είχε τις μεγάλες παιδιάδες που έχει εδώ η περιοχή μας. Ήταν ένας λαός που ήταν εργατικός. Ήταν ένας λαός που ήταν και είναι φιλόξενος και το κυριότερο, οι άνθρωποι εδώ έχουν την πίστη μέσα τους. Η πίστη, επειδή έζησα αρκετά χρόνια και σαν παιδί εδώ πέρα, η πίστη των ανθρώπων είναι πολύ μεγάλη και συνεχίζει να είναι. Με αποτέλεσμα, αυτή η προσμονή που είχαμε για το μεγάλο γεγονός της ενανθρωπίσεως του Κυρίου, οι προετοιμασίες των γυναικών, τα κουλουράκια τους, οι κουραμπιέδες, οι μυρωδιές που είχαμε και οι οσμές, θυμάστε και οι κυρίες, και τις μυρωδιές των γλυκών που κάνατε και κάναν και οι γιαγιάδες μας, και τις μυρωδιές κυρίως από τους φούρνους της γειτονιάς με τα περίφημα γιουβέτσια που είναι το κατεξοχήν φαγητό της περιοχής μας σήμερα Χριστούγεννα. Το σουούσι και το λάχανο τουρσί μέσα στις πύλινες κατσαρόλες αυτές που βλέπετε εδώ. Ήταν οι φωνές των παιδιών. Ήταν οι φωνές της νύχτας των Χριστουγεννάδων που είδαμε ψες. Ήταν οι παιδικές φωνές και η οικογενειακή γαλήνη που σχεδόν και παραμονή Χριστουγέννων και Πρωτοχρονιάς και Θεοφανίων, όλη η περιοχή μας έχει περίπου τα ίδια εθιμικά δρόμενα. Η οικογένεια ήταν πολύ κοντά και πολύ ζεστά. Και το κυριότερο, θέλω να πω το εξής, ίσως και σε εσάς να συμβαίνει αυτό, ήταν ο γλυκός ήχος της καμπάνας που 5 η ώρα και την παραμονή και ανήμερα Χριστουγέννων, σαν σήμερα, χτυπάει και αυτός ο ήχος μας έχει μείνει για πάντα. Ειλικρινά σας το λέω, ποτέ δεν χρειάστηκε να βάλουμε ούτε ξυπνητήρια, ούτε τίποτα όλοι μας, όλες οι οικογένειες. Ξυπνούσαν όλοι και περίμεναν πότε θα χτυπήσει η καμπάνα τις 5 η ώρα για να γεμίσουν τις εκκλησίες. Όλα αυτά λοιπόν, οι κάτοικοι εδώ τα τηρούσανε και συνεχίζουν και εδώ οι σύλλογοι γυναικών και νεολαίας να τα τηρούνε
Και εγώ θέλω να μου επιτρέψετε να τους δώσω συγχαρητήρια, γιατί όλοι οι σύλλογοι της περιοχής μας έχουν διασώσει την παράδοση και όλο τον πολιτισμό της Θράκης. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και ένα κυριότερο, μην το ξεχνάμε, κάθε βράδυ, καθημερινά όλο το 12ήμερο, το μεσοχώριο του χωριού, δηλαδή η πλατεία του χωριού, γεμάτη από κόσμο με χορό και τραγούδι. Με τις κυρίες, με τους κυρίους, τους παππούδες, τις γιαγιάδες, γεμάτη με ένα χορό, πραγματικά δηλαδή που στους τουλάχιστον παλαιότερους μας έχει μείνει. Σε αυτή τη μέρα λοιπόν, όπως λέει και η βυζαντινή μας υμνογραφία, σήμερον πάσα κτήσεις αγάλεται και χέρι, ότι Χριστός ετέχθη εκ της Παρθένου κόρης. Ας γιορτάσουμε στους μεταξάδες, ας χορέψουμε, ας τραγουδήσουμε. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε θερμά. Μας μετέφερε με τα λόγια του, έτσι, δεν είναι λόγια χιλαίων, αλλά λόγια καρδιάς. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Δημήτρη. Και καθώς αναφέρθηκε σε διάφορα έθιμα, πάμε να δούμε το κατεξοχήν έθιμο, το οποίο γίνεται παραμονή των Χριστουγέννων σε κάθε σπίτι εδώ των Μεταξάδων και ίσως και στην Θράκη, το έθιμο με τα 9 φαγητά. Παραμονή Χριστουγέννων σήμερα, ετοιμαστήκαμε για να κάνουμε το έθιμο των 9 φαγητών. 9 φαγητά με κυρίαρχο, το φασόλα με την τουρσή, χαλβά, καρύδια, βαρβάρα, ελές, πεπόνι, καρπούζι και το κασάκι μας και τα καρύδια. Στη μέση υπάρχει η μπουγάτσα, το λεγόμενο Χριστόψωμο. Πριν ξεκινήσουμε το φαγητό, ο μεγαλύτερος της οικογένειας έπαιρνε μια κεραμίδα, έβαζε τα κάρβουνα και τη θυμιάμα επάνω και θυμίαζε πρώτα την εικόνα της Παναγίας. Δημήτρη, μπορείς να πάρεις το θυμιατό να θεμετήσεις. Και εγώ να σας πω ότι εμείς οι Θρακιώτες τιμάμε το πρόσωπο της Παναγιάς τόσο πολύ τώρα τα Χριστούγεννα. Γι' αυτό και όλα τα τραγούδια μας, θυμάστε και το τραγούδι του 40 μέρες, 40 νύχτες που λέγεται σε όλη την Ελλάδα. Ναι. Έχουμε κάνει ένα δικό μας πρόσωπο και την τιμούμε με αυτό το τραπέζι απόψε. Γι' αυτό λοιπόν θα θυματίσω πρώτα από το εικόνισμα της Παναγίας. Έλα Χριστέ μας να γεννηθείς απόψε, να φέρεις την ειρήνη και τη χαρά σε όλο τον κόσμο. Θα μου επιτρέψετε πρώτα να πάω στο Σταύρο να τιμνατήσω τα μοσχαράκια μας και τις αγελάδες. Τα ζωάκια μας, ναι. Ευχήθηκα σε όλα τα ζώα μας να είναι γερά, η σοδιά μας να είναι καλή και να έχουμε μια πάρα πολύ καλή χρονιά και να έχουμε και καλά Χριστούγεννα. Τώρα θέλω να σας τιμνατήσω όλους, να σας ευχηθώ. Χριστό, καλώς να γεννηθεί ο Χριστός μας. Καλά Χριστούγεννα. Και καλώς να έρθουν και τα καλικατζαράκια, τα οποία θα τα διώξουμε τα θεοφάνεια. Ρούλα, καλώς ήρθατε. Καλά Χριστούγεννα, καλώς να γεννηθεί ο Χριστός μας. Καλές γιορτές να έχουμε, με υγεία και ευτυχία. Καλώς ήρθαν τα Χριστούγεννα, τα καλικατζαράκια. Καλές γιορτές να έχουμε και χρόνια πολλά σε όλους. Καλώς ήρθαν τα Χριστούγεννα με υγεία. Καλώς ήρθαν τα Χριστούγεννα, υγεία. Σας εύχομαι τώρα καλή όρεξη στο νηστίσιμο τραπέζι στα 9 μας φαγητά που έχουμε προς τιμή της Παναγιάς μας. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν το νηστίσιμο τραπέζι μας προς τιμή της Παναγιάς και ας πούμε το 40 μέρες, 40 νύχτες που το έχουμε εδώ στη Θράκη και σιγά σιγά έχει γίνει και πανελλήνιο. 40 Σαπό
Πολύ όμορφη η εικόνα, κύριε Δημήτρη, γύρω από το τραπέζι να βρίσκεται όλη η οικογένεια. Παραμονή των Χριστουγέννων, νηστίσιμα τα φαγητά. Έτσι παραμένει και ζωντανή η παράδοσή μας. Βέβαια, χθες ήμασταν στην αίθουσα του μουσείου, πάρα πολύ όμορφα, λαογραφικό μουσείο, κυρία Φανή. Εκεί προσπαθείτε και πάλι να κρατήσετε την παράδοση και εκεί, μέσα από τις φορεσιές. Και όχι μόνο, όλα τα κείμενα που χρησιμοποιούσαν οι χωριανοί μας, οι συγχωριανοί μας, μέσα στο σπίτι, στα χωράφια, στη γεωργία, παντού. Ψάχναμε να βρούμε αντικείμενα που είναι χαμένα. Για να τα συντηρήσετε, να τα διατηρείτε. Λοιπόν, να συνεχίσουμε με χορό. Βεβαίως. Ξέρετε, όπου και αν πηγαίνουμε σε κάποιο γλέντι, συνήθως μετά το Ζωναράδικο Χρήστο, άντε και κάνα ξέσυρωτο όπως είπαμε εδώ πέρα, τι γίνεται η επόμενη παραγγελιά που έχουμε? Ακολουθεί μπαϊντούσκα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν Πάμε υπάρχει λοιπόν. χορός γλέντι χωρίς μπαϊντούσκα. Έτσι και στο δικό μας γλέντι, Βαγγέλη, και όλα τα άλλα τα παιδιά, είμαστε έτοιμοι για μπαϊντούσκα. Και να πούμε ότι οι Θράκοι μαζί με τη Μακεδονία κατέχουν την πρώτη θέση σε ρυθμούς. Έχουμε 5 τέταρτα, έχουμε 9 δεκαταέκτα που είναι τα συγκαθιστά, έχουμε 9 όγδοα που είναι οι καθισλαβάδες, έχουμε 6 όγδοα που είναι τα ζωναράδικα, που δεν τα συναντάμε σε άλλες περιοχές στην Ελλάδα. Πολύχρωμη λοιπόν, όπως είπαμε, η μουσικοχορευτική παράδοση και της Θράκης και καλώς αναφέρεις και της Μακεδονίας. Πάμε λοιπόν, παιδιά, στην περιβόητη μπαϊντούσκα. Να χορέψουμε όλοι μαζί. Στις ψηλές λίγνες κοπέλης στου χώρο να ραδιαστείτε. Στου χώρο να ραδιαστείτε κι να βυργολικιστείτε. Στου χώρο να ραδιαστείτε κι να βυργολικιστείτε. Να διαβώ να συριανίσω από το χώρο να παίξω. Από το χώρο να παίξω, την καλή μου να διαλέξω. Από το χώρο να παίξω, την καλή μου να διαλέξω. Ποια να πάρω, ποια να αφήσω, ή μια καλύτερη απ' την άλλη. Ή μια καλύτερη απ' την άλλη, έχω ζάλι στο κεφάλι. Ή μια καλύτερη απ' την άλλη, έχω ζάλι στο κεφάλι. Τη μελαχρίνη να πάρω ή την καστανομάλουσα. Ή την καστανομάλουσα για την γαλάνη τη ρώσα. Ή την καστανομάλουσα για την γαλάνη τη ρώσα.
Εκτός από την πολυχρωμία, πάτερ μου, κύριε Δημήτρη, στους χορούς και στα τραγούδια που βιώνουμε καθ' όλη τη διάρκεια του τραπεζιού αυτού, γευόμαστε και τα πλούσια και νόστιμα εδέσματα της περιοχής σας. Κυρία Φανή, ναι, ακριβώς μοσχοβολούν οι γειτονιές από τα φαγητά που κάνετε όλες οι κυρίες σήμερα. Ναι, με τα γιουβέτσια, που περιλαμβάνουν μέσα χοιρινό με τορσί, χοιρινό με μπλιγούρι και το σουούσι το λεγόμενο. Σιγά σιγά θα τα γευτούμε και αυτά. Ναι. Το σουούσι είναι κρέας χοιρινό, μπαίνουν μέσα μπαχαρικά και λευκό κρασί. Όλοι οι φούρνοι της γειτονιάς ήταν γεμάτοι με γιουβέτσια. Και αυτά τα διατηρούσαν για πολλούς μήνες. Όχι μόνο για εκείνη την ημέρα, δεν φτιάχναν ένα. Μπορούν να φτιάχνουν και 10. Σήμερα βέβαια, στην εποχή μας, όταν θελήσουμε να φάμε ένα τέτοιο φαγητό, θα το φάμε. Έχουμε τη δυνατότητα. Θα το φάμε, ναι. Ωραία. Έτσι θα κάνουμε και εμείς στη συνέχεια. Ναι. Θα γευτούμε τα όμορφα, τα γευστικά και αυτά φαγητά. Και το γλύκισμα ήταν η σαραγλή που δοκιμάσαμε προηγουμένως. Πάρα πολύ όμορφα. Και βέβαια να συνεχίσουμε αυτή την πολυχρωμία στο χορό. Πάμε στον συγκαθιστό. Πανέμορφος χορός. Ένα τραγούδι, οι Μεταξάδες Ξακουστοί. Έχουμε και συγκεκριμένο τραγούδι. Βεβαίως, με τα ψηλά τα σπίτια. Και εδώ πέρα το έχει γράψει ο Μπουζαμάνης, ο πατέρας του Δημήτρη του Μπουζαμάνη, του Κρουστό. Η μητέρα του ήταν από το χωριό μας. Η γιαγιά του Δημήτρη ήταν από το χωριό μας. Και να πω εδώ πέρα είναι νεότερο τραγούδι σχετικά. Νεότερο τραγούδι. Ο Μπουζαμάνης, ο πατέρας ήταν πολύ αγαπητός στο χωριό μας. Εγώ θυμάμαι μικρός, πανηγύρι, γάμο, όπου και να στην πλατεία, όταν άκουγα τον Μπουζαμάνη πήγαινα δίπλα του. Αλλά με αγαπούσαν πάρα πολύ. Μπορώ να το πω και αυτό. Αυτή είναι και η παράδοση, η προφορική μας παράδοση. Τόσο και στην εκκλησία, όσο και στην δημοτική μας μουσική. Είναι το βίωμα, το οποίο προέχει από οτιδήποτε άλλο. Αυτό το οποίο λέμε, Χριστό, το λες και εσύ στους μαθητές τόσο της Βυζαντινής, αλλά και στην παραδοσιακή μουσική. Αν δεν υπάρχει το άκουσμα από το στόμα στο αυτί και στη συνέχεια να υπάρχει αυτή η διάδοχη κατάσταση. Και οφείλουμε να πούμε, καθώς ανέφερες το συνθέτη, ότι τα περισσότερα τραγούδια μας δεν έχουν όνομα, δεν έχουν συνθέτη. Πηγάζουν από τον ίδιο το λαό. Αυτό είναι και η μουσική μας. Εδώ βέβαια έχουμε συγκεκριμένο συνθέτη, όπως είναι και το τραγούδι της Βασιλικούδας, το Γιάννης Δήμαρχος. Και εκεί γνωρίζουμε τον συνθέτη. Ο Γιώργος Ταυρίδης. Παλιός βιολιστής. Έτσι, ναι, βέβαια. Παιδιά, να συνεχίσουμε με συγκαθιστό. Βαγγέλη. Να πούμε επίσης ότι ο Χρόνης Αηδονίδης και ο Καλλιοφίλης ο Δοητσίδης ήταν οι πιο γνωστοί θρακιώτες πανελληνίως και παγκοσμίως, αλλά επειδή εδρεύανε στην Αθήνα, εδώ υπήρχαν γάμοι, υπήρχαν γλέντια, υπήρχαν ένα σωρό άλλοι τραγουδιστές που εκπροσωπούσαν επάξια την παράδοση του τόπου μας. Ένας από αυτούς ήταν ο Κώστας Μπουζαμάνης. Και Βαγγέλη, καλό θα είναι να αναφέρουμε και τους ανθρώπους, γνωρίζουμε αρκετούς, έτσι, οι οποίοι πραγματικά είναι εν ζωή και αγωνίζονται να διασώσουν την παράδοσή μας. Αν θέλετε, μπορούμε να αναφέρουμε κάποια ονόματα. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ο Βαγγέλης ο Δημούδης, ο τραγουδιστής, που είναι από την Καροτή, που συνεχίζει την παράδοση. Υπήρχε ο Κουρούδης, ο Χρήστος, ναι, από τη Δοξαπάρα, ο οποίος είχαν ένα ξακουστό συγκρότημα. Υπήρχαν στους ασβεστάδες το συγκρότημα του Λιγούδη του Κώστα μαζί με τον Μποζαμάνη. Και από εκεί και πέρα υπήρχαν ο Πάτερ Νικίδης, ο οποίος έκανε δισκογραφία πάρα πολύ μεγάλη. Δηλαδή εμείς οφείλουμε αυτά τα τραγούδια τώρα που τα τραγουδάμε και τα παίζουμε σε αυτούς. Όπως και ο πατέρας του έχει κάνει μεγάλη δισκογραφία. Και έτσι να τα διατηρείτε και να τα προστατεύετε, να τα διατηρείτε αλόβητα από οποιοσδήποτε επηρεασμούς εξωτερικούς. Να προσπαθείτε συνέχεια να τα κρατάτε στην αυθεντική τους μορφή. Να ακούσουμε λοιπόν το τραγούδι, Χρήστο. Οι Μεταξάδες Ξακουστοί με τα ψηλά τα σπίτια. Χορός, συρτός, συγκαθιστός με τα ψηλά τα σπίτια. Βεβαίως. Να το ενώσουμε, παιδιά, και με το «Μεγέασαν τα πουλιά». Ένα γνωστό τραγούδι, ένα συγκαθιστός. Λοιπόν, όλοι μαζί να το χορέψουμε και να το τραγουδήσουμε. Βεβαίως. Μεταξά κι αμάν αμάν, οι Μεταξάδες Ξακουστοί.
μεταξάδες ξακούστη με τα ψηλάντα σπίτια. Οι μεταξάδες ξακούστη με τα ψηλάντα σπίτια. Έχουν αίκια αμάν, έχουν αέρα καθαρό. Έχουν αέρα καθαρό και τα νερά της γοργάτα. Έχουν αέρα καθαρό και τα
Μπράβο σας. Μπράβο σας. Στη συνέχεια, να ακούσουμε τις ευχές από δύο ανθρώπους εδώ του χωριού, τον Πασχάλη τον Πεχλεβανούδη, ο οποίος είναι στρατιωτικός τοπικός σύμβουλος και όχι μόνο. Χρόνια πολλά, Πασχάλη. Φίλε Πάρη, από εκ μέρους μου να σας καλωσορίσω στο όμορφο χωριό μας και να σας ευχαριστήσω που μέσω της εκπομπής σας θα προβάλλετε την τοπική κοινωνία των Μεταξάδων. Σαν αντιπρόεδρος του χωριού, αλλά και σαν επίτροπος της Εκκλησίας. Άστε και αντιπρόεδρος στο τοπικό συμβούλιο. Ναι. Θα ήθελα η γέννηση του Θεανθρώπου να φέρει σε όλες τις οικογένειες και σε όλο τον κόσμο αγάπη, ειρήνη και υγεία. Να είσαι καλά. Και βέβαια στη συνέχεια ο Δημήτρης ο Γιαννούδης και αυτός στρατιωτικός τοπικός σύμβουλος. Δεν ξέρω και τι άλλο. Δημήτρη. Προς το παρόν μόνο αυτό, ανήκω στις τάξεις της πολεμικής αεροπορίας. Σας καλωσορίζω κι εγώ. Να είσαι καλά. Εύχομαι σε όλον τον κόσμο υγεία, χαρά, ευτυχία, μα πάνω απ' όλα αισιοδοξία και πίστη για καλύτερες μέρες. Να είσαι καλά. Και εμείς να ευχηθούμε με τη σειρά μας. Παιδιά, πάτερ μου, να είστε πάντοτε έτσι. Χαρούμενοι και ευτυχισμένοι και πάνω απ' όλα μονιασμένοι και αγαπημένοι. Πάτερ μου, έτσι πάντοτε λοιπόν. Και χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί διαπιστώνω ότι έχεις ανθρώπους γύρω που σε πλαισιώνουν, πάτερ μου, στο έργο, σε αυτό το ποιμαντικό έργο, όπως και ο Χρήστος, όπως και όλοι σας, που πραγματικά ο ένας συμπληρώνει τον άλλον, θα έλεγα. Έτσι είναι αυτό. Αυτό είναι εκκλησία. Είναι η χάρις του Παναγίου Πνεύματος, με τη μεταξύ μας σχέση. Αυτό απαρτίζει την εκκλησία. Με τις ευχές του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη μας, Κυρίου Δαμασκηνού, να είμαστε στρατιώτες και της πίστεως και της πατρίδος. Έτσι, ακριβώς. Είμαστε ευλογημένοι ως τόπος και ως λαός από το Θεό. Χρήστο, να συνεχίσουμε. Έχουμε πάλι τοπικό χορό και τραγούδι, γαϊτάνι. Γαϊτάνι. Αν και πάλι ως έννοια, γαϊτάνι. Χορεύεται σε όλη την περιοχή της Θράκης το γαϊτάνι. Μπράβο. Ένα δυνατό χειροκρότημα στους χορευτές μας. Τα παιδιά του συλλόγου. Ένα δυνατό χειροκρότημα για την ορχήστρα μας. Και βέβαια, εκτός από το Τουμπερλέκι, τον κύριο Δημήτρη, τον Μπουζαμάνη, τον ακούσαμε στα δύο τελευταία τραγούδια και στο τραγούδι λοιπόν τον απολαύσαμε. Να είναι καλά. Και όλα τα παιδιά. Και ένα δυνατό χειροκρότημα μέσα από την καρδιά μας για όλους εσάς. Από εσάς για εσάς. Πάτερ μου.
Στη συνέχεια, ας χαλαρώσουμε λίγο από το χορό και να απολαύσουμε πάλι δύο τοπικά τραγούδια. Έναν ταπεινό, που πάλι τραγουδιέται σε ιδιαίτερες στιγμές. Τραγουδιέται μετά το χειμώνα, μέχρι και πριν ξεκινήσει η Μεγάλη Σαρακοστή. Κάτω στα κρύα τα νερά, στο Δράκο το πηγάδι. Είναι ένα τοπικό τραγούδι των Μεταξάδων. Και να το ενώσουμε και πάλι στο ρυθμό, έτσι, στο χώρο του Ζωναράδικου. Βάλει ένα ράδα τα φλουριά. Είναι τραγούδια τα οποία τα τραγουδάτε και στους γάμους. Βεβαίως. Ειδικά το Βάλει ένα ράδα τα φλουριά, δεν υπήρχε γάμος χωρίς να ακουστεί το Βάλει ένα ράδα τα φλουριά. Αράδα τα δικάρια. Έχουμε αυτές τις ημέρες κάποιον γάμο εδώ στους Μεταξάδες. Πάτερ μου, εσείς τα ξέρετε, Όχι. Ευχόμαστε και πάλι να γίνονται έτσι γάμοι. Έτσι. Και να έχετε πάντοτε έτσι ευχάριστα γεγονότα. Λοιπόν, να τα ακούσουμε, να τα απολαύσουμε. Υπάρχει διάθεση. Πιστεύω ότι δεν έχετε κουραστεί. Το αντίθετο. Εμείς σε λίγο, καθώς οδεύουμε προς το κλείσιμο της εκπομπής αυτής και πρέπει και εμείς να επιστρέψουμε στην πόλη της Θεσσαλονίκης, θα σας αφήσουμε εδώ να συνεχίσετε το γλέντι σας, να πάτε στα σπίτια σας και να ανταμώσουμε πρώτο ο Θεός και πάλι σε μια τέτοια έτσι χαρούμενη περίσταση. Θα σας περιμένουμε και πάλι. Εμείς, Χρήστο, θα ανταμώσουμε σίγουρα. Πάμε λοιπόν. Νίκα του στα κρίνια τα νηρά, στου δράκου του νου πηγάδι, νηστικιό ήταν που μορφαίνονταν κι γεννούνταν να κουράσου, νησι πάνω πένετρα καθητή, κλαίει κι αναστενάζει, νητουρίγα γιόνος κι αν διαπινεί, με μαυρούκα να βαλάρει, νητεχείς κορίνιμ κύκλες εσύ, και βαριό αναστενάζεις, νητου δαχτυλίνι με πισί, στου μπατού του νου πηγάδι, νιο ποιου συμβαίνει κι το καλή, άντρα θέλα να τον κάμω, νητουρίγα γιόνος αντάκουση, πουλί του να λουφάγει, νίξει τύχη ξαναρματώθηκε, μες του πήγα να διρύχει, νιλουί νιρ του έφυρνει, δάχτυλίτσι δεν βρίσκει, νιμο βρίσκια που της χωρίς μαλλιά, κι απαντρούμενου χέρι, νύχτα κορίνιμ κι βγάλιμι, δάχτυλίτσι δεν βρίσκω, νιμο βρίσκω που της χωρίς μαλλιά, κι απαντρούμενου χέρι, νι αυτού που σεν ευχής ρίγαγε, δεύτερου δεν θα στηριώσεις, νι όλους τους νιούνιους τους έφαγα, κι σε να θένα συμφάω. Πολύ όμορφο το τραγούδι και μέσα από τη μελωδία, αλλά και από τις φωνές σας, πραγματικά περνάει φωτογραφικά από τα μάτια μας, περνούν οι Μεταξάδες, στην κυριολεξία. Ακούγονται οι γκάιτες, ακούγονται
τα πάντα. Ακούγεται ο καημός και η χαρά των ανθρώπων που κατοικούν στον τόπο αυτό, Χριστό. Αυτό είναι η αυθεντική χρειά λοιπόν των φωνών που, ξέρετε, είναι πολλοί από τους νέους τραγουδιστές που ζουν σε όλη την Ελλάδα, προσπαθούν τι? Να αποκτήσουν αυτό το χρώμα. Το ύφος που λέμε εμείς στην στατική τέχνη. Λείπει το ύφος, λείπει η χρειά. Αυτή δεν διδάσκεται, ξέρετε. Αυτή βιώνεται. Είστε πολύ τυχεροί που ζείτε σε αυτόν τον τόπο τον ευλογημένο. Και να πούμε και ένα τραγούδι ακόμη, όπως προείπαμε, του γάμου. Βάλει να ραδά τα φλουριά και καλά τα μαυρά ματιά σου. Αράδα τα δικάρια, έλα τέριμ κι τυλμπέριμ. Αράδα τα δικάρια, έλα τέριμ κι τυλμπέριμ. Πάρει κι έλα μια βραδιά, τι καλά τα μαυρά ματιά σου. Ένα Σαββάτου βράδυ, έλα τέριμ κι τυλμπέριμ. Ένα Σαββάτου βράδυ, έλα τέριμ κι τυλμπέριμ. Μάνα θα πάει στην εκκλησιά, τι καλά τα μαυρά ματιά σου. Μπαμπάζουν σου κυνήγι, έλα τέριμ κι τυλμπέριμ. Μπαμπάζουν σου κυνήγι, έλα τέριμ κι τυλμπέριμ. Τα δυο τα αδέρφια σου σκουλιό, τι καλά τα μαυρά ματιά σου. Ελένη στη μου δίστρα, έλα τέριμ κι τυλμπέριμ. Ελένη στη μου δίστρα, έλα τέριμ κι τυλμπέριμ. Μπράβο σας. Και στις νεότερες γενιές να τα μάθετε τα τραγούδια, να τα λένε συνέχεια. Σιγά σιγά φτάνουμε προς το τέλος και ακούγοντάς σας, νομίζω πως θα ήταν πάρα πολύ όμορφα να προσφέρουμε, όπως και στην αρχή ακούσαμε το τραγούδι, το χαρακτηριστικό που σας έκανε γνωστούς στο Πανελλήνιο, το τραγούδι του Γιάννη Δήμαρχου. Και δεν θα το χορέψουμε αυτή τη φορά, θα το τραγουδήσουμε όλοι μαζί, με την ορχήστρα μας βέβαια, και σιγά σιγά να σας αποχαιρετήσουμε. Πάμε! Άντε Χρήστο! Χρόνια πολλά, να είστε καλά! Στο χωρίον μεταξάδες, στο χωρίον μεταξάδες, Γιάννης Δήμαρχος, άιντε Βασιλικούδα, Γιάννης Δήμαρχος. Γιάννης έχει τρεις γυναίκες, Γιάννης έχει τρεις γυναίκες, κι άλλη να αγαπάει, άιντε Βασιλικούδα, κι άλλη να αγαπάει. Θα χωρίσει τη Θοδώρα, χωρίσει τη Θοδώρα, θα πάρει τη Βασιλική, άιντε Βασιλικούδα, θα πάρει τη Βασιλική. Γεια σου κύριε Δημήτρη. Χρόνια πολλά, να είμαστε καλά. Η μάνα της την ορμηνεύει, η μάνα της την αρμηνεύει, την παρακαλεί, άιντε Βασιλικούδα, με την
βασιλικού θα με κάνεις δήμαρχος. Να είσαστε όλοι καλά. Ευχόμαστε μέσα στις καρδιές σας να έχετε την αγάπη και τη χαρά, γιατί πραγματικά, αν, όπως λέει και ο Απόστολος Παύλος, αν όλα τα έχουμε, όλα τα κάνουμε, αλλά μέσα στην καρδιά μας δεν έχουμε αγάπη, είναι σαν να μην έχουμε τίποτε. Ευχόμαστε λοιπόν αυτή η αγάπη να φωλιάζει πάντοτε στις καρδιές μας. Να είστε καλά. Εκ μέρους της τοπικής κοινότητας Πάρη, θα θέλαμε να σε προσφέρουμε την ιστορία του χωριού μας. Τη βιώνω σήμερα, πραγματικά, από την κορφή μέχρι τα νύχια. Η λογογραφία, ο πολιτισμός είναι σε αυτό το βιβλίο εδώ μέσα. Και εδώ θα θέλουμε να ευχαριστήσουμε τον πρώην διευθυντή μας, τον κύριο Πανταζή Νικολάου, ο οποίος το 1996... Ελάτε, πάτερ μου, ελάτε. Ο οποίος το 1996 και 1997, με τις τάξεις γυμνασίου λυκείου, κάνανε μια πολύ όμορφη καταγραφή σε όλο το χωριό. Και εμείς σήμερα έχουμε αυτό το βιβλίο που σας προσφέρουμε σε εσάς και στο κανάλι. Να είστε καλά, Χρήστο μου, ευχαριστούμε πολύ. Πολύτιμο το δώρο αυτό, γιατί μέσα από το βιβλίο αυτό των λίγων σελίδων ουσιαστικά περνάει από μπροστά μας όλη η ιστορία των Μεταξάδων, αλλά πολύτιμο και το δώρο το οποίο σήμερα μας προσφέρατε. Γιατί βιώσαμε ολοζώντανη την παράδοση των Μεταξάδων. Να είστε καλά. Να κλείσουμε βέβαια όλοι μαζί, πανηγυρικά θα λέγαμε, με δύο χαρακτηριστικούς χορούς. Χρήστο, με έναν δεντρίτσι και ένα μαντιλάτο, παιδιά. Έτσι όλοι μαζί και να πάμε στα σπίτια μας γεμάτοι έτσι από χαρά και από Χριστό και Ελλάδα. Εκτός την ιστορία και τη λαογραφία του χωριού, η κυρία Πρόεδρος σας προσφέρει και μερικά δώρα. Τοπικά προϊόντα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κυρία Φανή, να είστε καλά. Και εσείς να είστε καλά. Καλή χρονιά. Σας ευχαριστούμε, παιδιά. Όλοι μας την αγάπη. Θα πιούμε στην υγειά σας. Έτοιμοι λοιπόν για να κλείσουμε. Και βέβαια να αποχαιρετήσουμε και τους αγαπητούς τηλεθεατές της 4Ε, όπου και αν βρίσκεστε. Ευχόμαστε να είστε πάντοτε καλά και ευελπιστούμε σήμερα μαζί μας, όπως προείπα στην αρχή, μοιραστήκαμε αυτή την ζεστασιά των ανθρώπων και την φιλοξενία των ανθρώπων των Μεταξάδων. Να είστε καλά. Πάμε. Σκύψα να τα μαζέψω κι αν μου βρίσκω ένα δάχτυλο
Χρόνια πολλά, καλά και ευλογημένα.